όταν το είδαν οι χωριανοί, με παροτρύνουν να ασχοληθώ πιο επαγγελματικά. Γιατί μέχρι και αυτό εγώ το έκανα μόνο σαν χόμπι. Λοιπόν, αυτό είναι από 3 διαφορετικά είδη ξύλου. Το φίδι, οι φτερούγες και η ουρά είναι από ελιά. Το σώμα και τα πόδια από ευκάλυπτο και τα νύχια από λεμονιά. Και είναι υποτίθεται η στιγμή που πέφτει και πιάνει το φίδι. Γιατί όταν αυτά τα πουλιά πέσουν από τον ουρανό προς τα κάτω, έχουν συνήθως τις φτερούγες κλειστές. Αλλά όταν πλησιάζουν προς το θύμα, τις ανοίγουν για να κόψουν ταχύτητα. Και είναι υποτίθεται εκείνη η στιγμή τώρα. Λοιπόν,